Muppets Music Awards 2012. Είμαστε εδώ. Καλύτερη εξομολόγηση. Αν είσαι γκέι. Και πάμε στο γκέι μπαρ και είναι μέσα ένας τύπος ο οποίος έχει κολλήσει, είναι ψιλοχάλια κιόλας και με κοιτάει έτσι επί 10 λεπτά. Εντάξει, τι να κάνουμε, Δημήτρη, αρέσω. Νικό, σοβαρά τρελαίνομαι γιατί. Αν είσαι γκέι, πες το, δεν είναι κακό. Μας έχεις πει ότι όταν έχεις μεθύσει, ένα φυλάκι το έχεις κάσει. Εγώ, είπα εγώ. Δεν το πες. Εγώ. Άσε, δεν τα λες αυτά, ακούει η μάρα μου τώρα, δεν είναι καλά. Επόμενο μάθημα. Η μαμά μου με βάζει να μάθαινο και το παρακάτω μάθημα. Και μια μέρα λέει ο καθηγητής, ποιος θέλει να πει μάθημα. Και γεμάτο σιγουριά, σηκώθηκα λοιπόν, ύψωσα το ανάστημά μου, σήκωσα το κεφάλι, άρχισα να λέω το επόμενο μάθημα. Σοβαρά! Ρεμάν. Μια μέρα, όπως ήμουν στο σπίτι, ήρθε να παίξουμε κάστρα και πολιορκητές. Δείχνω μια μπάλα προς το κάστρο, σκύβω και από το κρεβάτι να πιάσω την μπάλα. Νιώθω μια άλλη φορμούλα να εφάπτει από πίσω μου. Του τι κάνεις εκεί, Ρεμάν, του λέω. Δημοτικό είμαστε. Ρεμάν. Του τι κάνεις, Μαστράκι, του λέω. Μου λέει, απλά για πλάκα. Του λέω, δεν αστεία αυτά, του λέω, ρε. Αν πει ο πατέρας μου μέσα, θα γίνει. Πάμε σπίτι σου. Muppets Music Awards 2012. Είμαστε εδώ. Δεν υπάρχει. Κλαίω. Ποιο βραβεία πεθαίνεις. Μπες τώρα στο www.madradio.gr και ψήφισε για τα Muppets του 2012. Muppets Music Awards 2012. Young Muppets. Είμαστε εδώ. True Story.